Η αυτοδιοικητική αναμέτρηση στον Δήμο Καλαμάτας έχει αποκτήσει έντονα χαρακτηριστικά. Και αυτό χάρη και στην παρουσία ήδη 12 προτάσεων συνδυασμών. Εκπρόσωποι υποψήφοι Δημοτική Συμβουλή 6 εξ αυτών βρέθηκαν προσκεκλημένοι στην εκπομπή Διάλογοι της τηλεόρασης Best. Πιστεύω ότι ο κ. Κοσμόπουλος είναι το δυνατό χαρτί της παράταξής μας. Είναι μια προσωπικότητα πολύ δυνατή. Έχουμε χωρίσει τομείς εργασίας. Και εγώ έχω πολύ καλές προτάσεις, πιστεύω, με ένα άλλο επιτελείο ανθρώπων γύρω από το κομμάτι του αθλητισμού. Εντελώς πρωτόγνωρες προτάσεις. Και πιστεύω ότι μπορούμε να κάνουμε ένα συνδυασμό, ένα κράμα των νέων ανθρώπων που είναι μέσα στο συνδυασμό, του κ. Κοσμόπουλου, με την εμπειρία του. Με το βλέμμα στο αύριο και τις δυνατότητες του Δήμου της Καλαμάτας, οι εκπρόσωποι των συνδυασμών έφεραν τη δική τους πρόταση. Εγώ επέστρεψα από τις σπουδές μου το 2011 στην πόλη της Καλαμάτας και τη βρήκα πολύ καλύτερη από ό,τι την είχα αφήσει. Γεγονός που σημαίνει ότι είχαν γίνει πολλά θετικά βήματα στην πόλη της Καλαμάτας. Ουσιαστικά αποτελούμε μια μετεξέλιξη της υφιστάμενης δημοτικής αρχής. Έγιναν κάποιες δημοκρατικές και συντεταγμένες διαδικασίες. Ουσιαστικά νιώθουμε μια μετεξέλιξη. Αναγνωρίζουμε όλο το θετικό έργο που έχει γίνει, το οποίο νομίζω λίγοι το αμφισβητούν. Από εκεί και πέρα, πρόθεσή μας είναι να βελτιώσουμε κι εμείς όσο μπορούμε την κατάσταση. Δεν μπορούμε να μηδενίσουμε πράγματα. Έχουν γίνει πράγματα. Έχουν γίνει πράγματα περισσότερα στο κέντρο όμως. Εμείς θα δώσουμε μια βάση να πάμε και στην περιφέρεια, αλλά και στις γύρω κοινότητες. Θα προσπαθήσουμε και θα ρίξουμε το βάρος μας περισσότερο στην καθημερινότητα και στον διπλανό μας, στις γειτονιές. Συμμετέχω με την κυρία Λιφέρη, την πρωτεύουσα δύναμη, γιατί πιστεύουμε ότι πραγματικά η Καλαμάτα μπορεί να γίνει ένα πρότυπο πόλης ευρωπαϊκού επίπεδου. Η κυρία Λιφέρη, που ήταν ήδη δήμαρχος στο Μελιγαλά και ήταν αντιπεριφερειάρχη και είναι ακόμα αντιπεριφερειάρχης, έχει δώσει στίγμα ότι έχει γνώση, έχει εμπειρία, είναι αξιόπιστη και είναι και αποτελεσματική. Ο κάθε εκπρόσωπος συνδυασμού κατέβησε τη δική του πρόταση για τα ζητήματα που απασχολούν την πόλη. Θέλουμε να δώσουμε το δικό μας χαρακτήρα στην αντίληψη που έχουμε για τα πράγματα. Θέλουμε να δώσουμε ένα χαρακτήρα ο οποίος δεν θα έχει καμιά σχέση με τον αρχηγοκεντρικό τρόπο διοίκησης που υπήρχε μέχρι σήμερα στο Δήμο Καλαμάτας και που πρεσβεύουν πάρα πολλοί συνδυασμοί και άνθρωποι που ασκούν εξουσία. Η ομαδική δουλειά και η συμμετοχικότητα του πολίτη πρέπει να έχει την άμεση παραδοχή τόσο του Δημοτικού Συμβουλίου όσο και της κοινωνίας. Όπως επίσης αναφέρθηκαν και άλλοι συνάδελφοι για την απομόνωση των δημοτικών κοινοτήτων, όλοι θυμηθήκαμε τον Ταΐγετο τώρα που πέσαν οι δρόμοι. Δεν λέμε όμως ότι δεν έχει αστική συγκοινωνία ο Ταΐγετος. Ο δικός μας ο συνδυασμός δεν είναι νέος. Δεν είναι νεότατος. Έχουμε μια εμπειρία, έχουμε μια πορεία εδώ και 5 χρόνια. Και το 2014, αν θυμάστε, όλοι μάλλον θυμόμαστε, ο συνδυασμός μας, ο Ανοιχτός Δήμος Ενεργοί Πολίτες, με υποψήφιο και πάλι δήμαρχο τον Μανώλη Μάκαρη, στηρίχθηκε από 3 διαφορετικούς πολιτικούς οργανισμούς. Το ΣΥΡΙΖΑ, το ΣΑΝΕΛ και τους Οικολόγους Πράσινους. Αυτό βέβαια στην πορεία μας, όπως έχουμε αποδείξει, δεν μας εμπόδισε να ήμασταν και να είμαστε ανεξάρτητοι.